Λοιπόν, βρισκόμαστε σήμερα Κυριακή 6 Σεπτεμβρίου του 2020 στην πανέμορφο Σκόπελο, όπου βλέπουμε τη χώρα, το λιμάνι, πολλά τα μοναστήρια. Εδώ είναι μέσα το σημείο όπου αποκεφαλίσαν τον Άγιο Ρεγίνο, επίσκοπο Σκοπέλο, εκ Λιβαδίας, που έλαβε μέρος στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο μαζί με τον Άγιο Σπυρίδωνα, τον Άγιο Νικόλαο, Άγιο Θανάσιο, Άγιο Αχίλιο. Τον έστειλε ο Άγιος Αχίλιος εδώ επίσκοπο Σκοπέλο. Εδώ επί Ιουλιανού του Παραβάτη, που ήθελε να επαναφέρει την αρχαία ειδωλολατρία του διαόλου, μαρτύρησε με πολλά βασανιστήρια τον Ιουλιανό, τον Παραβάτη, που θεωρούν και σπουδαίο ειδωλολάτρες. Εδώ σε αυτή την περιοχή υπάρχει ο τάφος του, κοντά στη χώρα, στο ναό του μοναστήρι του Αγίου Ρεγίνου, όπου ο καθένας μπορεί να το προσκυνήσει. Και λείψανα υπάρχουν από όλα. Δέστε, ένα καταπληκτικό μέρος με πολλά μοναστήρια, καταπληκτική θέα. Βοηθειά μας ο Άγιος Ρεγίνος.